βγαίνει μοναχό του, ρε. Πέσαμε το πάτημα. Ακριβώς εκεί που πατάμε το βάλε. Πήγε να ανέβω από εδώ πέρα, αφού του λέω από εκεί. Άμα να ανέβει. Ελάτε, σας δίνω με τον δρόμο, τι άλλο να κάνω. Γιατί ρε φούρναρε από εδώ. Δεν είναι ο φούρναρης. Πιάστονε ρε. Από εδώ πατήστε, από εδώ. Που πάτησα και εγώ γιοτία. Πού να σου δώσω μια μπακάτω. Όχι, το άλλο λέει ρε, το CRF, το CRE. Ωραία, ανέβητε από το μονοπάτι, τελειώνες, άντε. Τέλειο, στρατώ. Άμα κόψει, ξανά κάτω. Ναι, σπαταλάς ενέργεια και γαμιέσαι ρε, μετά δεν το έχεις. Τραβάει, τι έχεις κλείσει. Τραβάει. Βγάλω το παραφλού ρε. Τι έβρασε. Ναι. Μπράβο. Κράτα το λίγο κι εσύ. Και τι τραβάω τώρα, ξέρω. Άντε καμάρι μου. Θες να τρέξεις γερομάνια ακτρομάρα, στους 3 προσπάθειες να βγάλεις αυτό. Και τώρα το βγάλει και ο Εφραγκιός με τη μία και θα σε γαμίσει. Δώσ' του Φραγκέ, μην το λυπάσαι! Δώσ' του κάτι! Μπράβο! Κάτσε και ένα κολοδάχτυλο, κάτσε και ένα κολοδάχτυλο τώρα. Αυτό δεν το κάνω, πάρε αυτό. Ψηλός πάλι από εδώ.
Κοίτα, ο Κούρνερς με τι σταθερότητα ανεβαίνει. Πώς κάνει διακλαδώσεις, πρόεδρε! Άγια σου. Ωραία καρέκλα μπήκες να κάτσεις. Δεν ξέρω, διαπίστωσες. Τι. Τι. Και εγώ ανέβηκα με τη μία. Γιατί εγώ μαλάκα πόσες έκανα, 15. Μόνο βλαμάκι, σε παρακαλώ να το γράψεις. Σου παίξω Για να μία το με πω, την να το κάμερα. πω. Σε παρακαλώ. Μόνο βλαμάκι ανέβηκε με τη μία. Ναι. Ο Φραγκιός και εγώ. Πολύ τραβήματα γιατί δεν το Οι έλεγες. υπόλοιποι δεν Αυτό είναι μετράνε. και πάλι μονοπάτι, άστο. Στράτο. Γιατί δεν το λες στην κάμερα. Τι? Γιατί δεν Τι το να λες πει στην μωρέ, τι κάμερα. προσπάθειες έκανε. Θέλει να πάει στο Ρωμάνια. Τρομάρα του. Παιδιά, ο Τουρλάκης τώρα θα το κάψει. Κάτσε να δεις γιατί έχει αρχίσει η φορτώνη. Θα τα ακούσετε τι για να νομίζεις ότι είναι. Το γαμμένο με τη μία παίρνει. Μα είσαι 2,5. Ναι ρε. Και έχει τράξει ο κοντρόλ φίλε. Ανεβαίνεις και δεν σπινιάρει καθόλου. Πώς πρέπει να το βγάλει τώρα. Τον έχει ματιάσει ο Γιάννης. Μίλατε τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα ξεκινάει. Δώσ' του. Είδες καταλάβει πρέπει να... Φόρα, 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 φόρα. Γιώργο, πρώτη έχεις. Τη Δευτέρα. Μωρέ, δεν ανοίγει το μηχανάκι. Έλα βλαμάκι. Θα πας. Να πάω. Πάμε να κάνουμε μια φράτη. Στο ύψος. Στενοφόρο, προχώρα. Να βγάλω το σκηνιό του. Όχι με το εξάρ, όχι με το εξάρ. Όχι ρε λαμπροπληκτή. Να βγάλω το Ότι σε σκηνιό κόβω, του. ότι σε όλη την κάμερα μέσα πρέπει να υπάρχει το Να σου πω κάτι εξάρ. τώρα, Σε κόβω. πρώτη είχες και ξεκίναγε. Θέλει φόρα ρε. Κι άλλα τέτοια. Σιγά μου ρε, αφού έχει φράγιο σκηνή. Ναι, μας έχει ξεφτυλίσει σήμερα ο Φραγκιός. Πάει. Φράγιος είναι για άλλα τέτοια. Θα πάρεις μαζί στα μετέωρα. δεν είναι. Σε παρακαλώ ησυχία να βλαμάκι. Οπ! Οπ! Πώς θα κυλάεσαι? Θέλει να ρυθμίσεις τις αναρτήσεις. στα 80. Ρυθμίσέ τις λίγο. Δηλαδή με 8 κιλά παραπάνω εμένα δεν πρέπει να πάει πουθενά. Με σένα δεν θα χάνει ρε. Μπορεί να πατάει πιο καλά με σένα, ξέρω εγώ. Είπαμε ότι ο Τσιτσάνας πουλάει πόσα σιάρ, είπαμε. Ένα. Έχει δύο τώρα. Έτσι λίγο να νιώσουμε λίγο ρε παιδάκι μου. Έλα τώρα θα έχει κάτι φόρα μετά. Σε λίγο. Σε πόσο λίγο? Το κόκκινο δεξιά στο τιμόνι. Να πά να θεμάσαι. Για μου είναι κάτω τώρα. Αυτό πάει. Ξέρω εγώ αυτό μπορώ και εγώ. Ας η κάμερα γράφει μια χόντα. Δεν είναι. Εσύ το άφησες κάτω τώρα για να γελάσεις το βλαμάκι, έτσι. Α, εγώ τα αυτά γιατί δεν τον έβαζα εγώ. Δεν με νοιάζει, εκεί να το αφήνατε. Με έπρεπε την κάμερα το κάτω, με πήγαινε πίσω.